Καλώς ορίσατε στην εφαρμογή Κοστίζει. Στα επόμενα λεπτά θα σας ξεναγήσουμε στο χώρο της εφαρμογής. Από τις ρυθμίσεις, επιλέξτε προφίλ. Εάν είστε επιχείρηση, συμπληρώστε την υπονυμία, το ΑΦΜΗ, ανεβάστε το λογότυπό σας και δηλώστε τη διεύθυνσή σας. Εάν είστε εκπαιδευόμενος ή επαγγελματίας, συμπληρώστε το όνομά σας, την ιδιότητά σας, τον τόπο διαμονής, το email σας και ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. Μπορείτε επίσης να αλλάξετε τον κωδικό πρόσβασης. Ρυθμίστε τις κατηγορίες και τις υποκατηγορίες που θα εισάγετε στο σύστημα. Επιλέξτε ρυθμίσεις, υπερκατηγορίες, προσθήκη και προσθέστε τον τίτλο της υπερκατηγορίας σας. Στη συνέχεια, επιλέξτε κατηγορία, προσθήκη και προσθέστε τον τίτλο αφού πρώτα έχετε επιλέξει σε ποια υπερκατηγορία ανήκει. Καταχωρήστε την υποκατηγορία των υλικών σας, καθορίζοντας πρώτα την υπερκατηγορία και την κατηγορία στην οποία ανήκει. Τέλος, στις ρυθμίσεις, μπορείτε να καταχωρήσετε τα τμήματά σας, να δείτε τις κατηγορίες των αλλεργιογόνων και των παραστατικών. Καταχώρηση προμηθευτών. Επιλέξτε αποθήκη, προμηθευτές και εμφανίζονται όσοι είναι καταχωρημένοι. Μπορείτε να προσθέσετε προμηθευτή και να παρακολουθήσετε την οικονομική εικόνα της καρτέλας του, τα υλικά του και να περάσετε ρυθμίσεις αναφορικά με τις ποσότητες παραγγελίας. Εισαγωγή υλικού. Επιλέξτε αποθήκη, εισαγωγή υλικού και προσθέστε το υλικό σας καταχωρώντας την υπερκατηγορία, την κατηγορία και την υποκατηγορία στην οποία ανήκει. Προσθέστε μονάδα μέτρησης, τιμή μονάδας, τη συσκευασία και την ποσότητά της. Επιλέξτε τον προμηθευτή του υλικού σας και καθορίστε τα επιπλέον χαρακτηριστικά και ποσότητες παραγγελίας. Μέσα από τη διαχείριση αποθήκης μπορείτε να δείτε όλα σας τα υλικά. Μαζική εισαγωγή υλικών. Η εφαρμογή υποστηρίζει την μαζική εισαγωγή υλικών, κάνοντας εισαγωγή του αρχείου σας σύμφωνα με το υπόδειγμα και ακολουθώντας τις οδηγίες μέσα από τις ρυθμίσεις. Διαχείριση εξόδων. Προσθέστε τους υπαλλήλους σας, είτε ως μόνιμο είτε ως έκτακτο προσωπικό, σύμφωνα με την ημερομηνία πρόσληψης και παρακολουθήστε τις μηνιαίες και ετήσιες δαπάνες σας, καθώς επίσης και το εργατικό μηνιαίο κόστος αναμερίδα. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε τις κατηγορίες των λειτουργικών σας εξόδων και να παράγετε το λειτουργικό μηνιαίο κόστος αναμερίδα. Καταχωρήστε ακόμα διάφορα έξοδα και τα ποσοστά φορολογίας ανακατηγορία. Πρότυπη συνταγή. Ρυθμίστε τις κατηγορίες και τα ποσοστά κόστους που επιθυμείτε για κάθε κατηγορία ξεχωριστά. Εισάγετε μια νέα συνταγή, καταχωρώντας γενικές πληροφορίες, ειδικές πληροφορίες, τα υλικά της συνταγής, τον τρόπο παρασκευής, φωτογραφία του πιάτου σας και τέλος, τιμολογήστε ανάλογα.
Καταχώρηση μενού. Ρυθμίστε τον τύπο και τον τρόπο σερβιρίσματος του μπανκέ και προσθέστε το μενού σας. Καταχωρήστε τον τύπο του μενού, την εποχή, τον τύπο της εκδήλωσης, τον τρόπο σερβιρίσματος και στη συνέχεια προσθέστε τις συνταγές που απαρτίζουν το μενού σας. Τέλος, τιμολογήστε και δείτε το περιθώριο κέρδους σας. Καταχώρηση εκδηλώσεων. Μπορείτε να καταχωρήσετε τα στοιχεία κάθε εκδήλωσης ξεχωριστά, τα στοιχεία των πελατών σας, να προσθέσετε το μενού επιλογής του πελάτη σας, τα έξτρα της εκδήλωσης και τέλος να τιμολογήσετε βάσει του επιθυμητού για εσάς κέρδους. Παραγγελίες τμήματων. Δημιουργήστε τα φύλλα παραγγελιών, επιλέγοντας τον προμηθευτή στον οποίο θέλετε να κάνετε παραγγελίες. Παραστατικά. Μέσα από την αποθήκη μπορείτε να καταχωρήσετε όλα τα παραστατικά των προμηθευτών. Το σύστημα θα σας βοηθήσει όχι μόνο να κάνετε έλεγχο τιμών και ποσοτήτων, αλλά θα σχηματίσετε εικόνα και στην καρτέλα του προμηθευτή σας. Κάντε αναζήτηση είτε βάσει του προμηθευτή, είτε των παραστατικών. Απογραφές. Η εφαρμογή σας δίνει τη δυνατότητα να κάνετε είτε μηνιαία είτε μια έκτακτη απογραφή. Επιλέγοντας την τοποθεσία απογραφής, εμφανίζονται αυτόματα τα υλικά του τμήματος και ο απογραφέας σημειώνει τις ποσότητες έτσι ώστε να βγει η κατανάλωση μήνα κάθε τμήματος. Καταχώρηση εσόδων. Μέσα από τις πωλήσεις μπορείτε να καταχωρήσετε τα έσοδα των τμήματων σας σε τρόφιμα και ποτά, έτσι ώστε να έχετε εικόνα των εσόδων σας. Προϋπολογισμός. Τέλος, η επιλογή Budget σας δίνει τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε τα μηνιαία και ετήσια έσοδα και έξοδα κάθε τμήματος ξεχωριστά και συνεπώς την συνολική εικόνα της επιχείρησης. Σας ευχόμαστε καλή σας απόλαυση!